Είσαι οδηγός ηλεκτρικού αυτοκινήτου και σχεδιάζεις τις καλοκαιρινές σου διακοπές? Αυτές οι 4 εφαρμογές θα σου λύσουν τα χέρια. Νούμερο 1. Google Maps. Κλασικό και αξιόπιστο. Δείχνει όχι μόνο τους φορτιστές πάνω στο χάρτη, αλλά και τον τύπο βίσματός του. Νούμερο 2. A Better Route Planner. Όταν στο ταξίδι σου οι συνθήκες υψομέτρου, θερμοκρασίας, ταχύτητας οδήγησης και φορτίου μεταβάλλονται, η εφαρμογή υπολογίζει με ακρίβεια την επόμενη στάση. Νούμερο 3. PlugShare. Διαθέτει μία από τις μεγαλύτερες βάσεις δεδομένων σταθμών φόρτισης παγκοσμίως. Περιλαμβάνει κριτικές οδηγών και πρόσφατα check-in φορτιστών για να γνωρίζεις από πριν τι να προσέξεις. Νούμερο 4. EV Loader. Ειδικά στην Ελλάδα, το EV Loader εξασφαλίζει την άνεση συνδυάζοντας σταθμούς φόρτισης με ξενοδοχεία, εστιατόρια και επιχειρήσεις. Ενώ ακόμα κάνει την πληρωμή πιο γρήγορη απευθείας μέσα από την εφαρμογή. Για να μάθεις πώς αλληλεπιδρούν οι εφαρμογές μεταξύ τους και πώς μπορείς και εσύ να μετατρέψεις τον σταθμό φόρτισής σου σε καλοκαιρινό προορισμό, είτε είσαι ιδιώτης είτε επιχείρηση, επισκέψου το σχετικό άρθρο στην σελίδα της EV Loader.